40 λεπτό περπάτημα. Καλή με το καλό το μωράκι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Νάμι, hello. Hello, όσοι είστε νέοι. Να μας κάνετε follow όσοι είστε νέοι. Θέλω να πάρω μαξιλάρι, αλλά ποιο δεν ξέρω. Μπες να δεις το μαξιλάρι εγκυμοσύνης, εννοείς. Μπες να δεις το βίντεο που έχω ανεβάσει, το δείχνω. Βάλω το πόδι με αυτά τα ίδια και τα ίδια. Εντάξει, κοίτα, αυτές οι μέρες κάπως έτσι περνάνε. Γεια σου Μαρία, έχουμε κοριτσάκι. Εγκυμοσύνης και θυλασμού, πολύ μεγάλη χιλιάγες. Εγκυμοσύνης που μπορείς να το κάνεις και θυλασμού, μου είπανε. Hello, γεια σου Αναστασία. Μπορείς να μπεις να δεις το βίντεο που έχω ανεβάσει. Και δείχνω εκεί, νομίζω ήταν από Λιονέλο, αν δεν κάνω λάθος. Τέτοια είχα κι εγώ. Και ευχαριστούμε για το follow. Με το καλό, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Να μας κάνετε follow στις στενέοι. Όλες οι φίλες μου ήταν μαζί και πριν 2 χρόνια και τώρα είμαι μόνη μου. Καλέ, δεν πειράζει. Έχεις τόσο feedback, έχεις να σου δώσουν τόσα πράγματα. Θα σε προσέχουν πώς και πώς, γιατί είσαι μοναδική. Καλά, είναι το καλύτερο, πας καλά. Πόσο χρόνο είσαι ανεπιτρεπτή? Είμαι 29. Πότε περίπου γεννάς? Γεννάμε τέλος του μήνα. Οριακά και την άλλη εβδομάδα. Θα μπαίνεις εδώ όλες μαζί. Μετά θα προσπαθώ να μπαίνω. Θα μπαίνω λίγο πιο συχνά. Ευχαριστούμε για το follow. Άμα το καλό το κοριτσάκι σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα μπαίνω πιστεύω, αλλά πιστεύω ότι θα προσπαθώ να σας ανεβάζω έτσι πιο πολλά βιντεάκια μέσα στην καθημερινότητα, δηλαδή πώς περνάμε, ξέρεις που ξυπνάμε, αν θυλάζουμε, ξέρεις από το μπανάκι, οπότε κάπως έτσι το σκέφτομαι, αν δεν μπορώ να σας κάνω live. Να μοιραστούμε tips. Την Τετάρτη έχω ραντεβού. Εύχομαι να πάνε όλα καλά. Ευχαριστούμε για το follow. Παιδιά, μην ξεχνάτε να μας κάνετε follow και στο Instagram. Όλα καλά, πλέον θα από εδώ το Λοιπόν, αυτά που λέτε, από όλες οι κιούλες που είναι κοντά στην ημερομηνία μου, μόνο μισή 2 μήνες, έχεις εικόνα πότε? Να σου πω την αλήθεια, έχω μια εικόνα και προέστηση την επόμενη εβδομάδα. Hello, καλησπέρα. Οπότε, εμένα με κόβω με μέρες, μετράω μέρες, αλήθεια. Εγώ μπαίνω Τρίτη, όντως! Μου έστειλαν 2 φορές το πρόμο κουτί που έδειξες, λέει δεν έχω θέμα να μου το ζητήσουν πίσω. Άντε καλέ, σιγά. Μια χαρά, είσαι τυχερή. Και γιατί να στο ζητήσουν πίσω και να τους το στείλεις. Να βρείτε έχω Θερινά, καλή συνέχεια επίσης με το καλό κορίτσι. Ευχαριστούμε πολύ.
Ναι, άντε. Να καλλιτήσουμε το μωράκι μας με το καλό. Εύχομαι όλα να πάνε καλά. Τι ωραία. Τέλειο. Εύχομαι να πάνε όλα τέλεια. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλήθεια. Λοιπόν, με το καλό. Εγώ στο πέμπτο, ή στο πέμπτο μήνα, δεν θυμάμαι, ή στο πέμπτο μωρό. Επίσης αρχίζω να ψάχνω πράγματα πολύ σιγά σιγά για gender reveal. Καλά να μπεις στο Shein και στο Temu. Βέβαια έχουν κάνει τις αυξήσεις που έχουν κάνει, αλλά έχουν πολύ ωραία. Στο πέμπτο μήνα, τέταρτο μωρό, κρύβε το καλό. Άμα θέλετε μπορείτε να πείτε στο προφίλ μου στο Instagram. Φτιάχνω χειροποίητα ήδη. Να μπεις να με ακολουθήσεις για να το δω. Και ό,τι θέλεις, άμα θέλεις κάτι να μας στείλεις να στο διαφημίσουμε. Για να σε βρω, γιατί τώρα δεν μπορώ να σε βρω. Έβαλε εδώ το Instagram μου για να μπεις. Και ό,τι θέλεις να μου πεις. Γεια σου, hello! Λοιπόν, θα σας χαιρετήσω, αλλά τα ετοίμασες όλα, σχεδόν όλα ναι, αλλά θα ξαναμπούμε σε λίγο, για να κάνουμε το βιολογικό στο κρεβάτι. Βασικά να κάνουμε παρέα όσο θα κάνουμε το βιολογικό στο κρεβάτι. Και θα σας ανεβάσω και το βίντεο με την βαλίτσα μευτηρίου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Οπότε να μας ακολουθήσετε. Γεια σου Θεανό, hello αν είσαι καινούρια. Να μας ακολουθήσεις. Και έχουμε κοριτσάκι, ναι. Οπότε θα σας χαιρετήσω. Τέλεια με ένα πόνο, οπότε γεννάς. Γεννάμε μέχρι τέλος του μήνα. Έχουμε μπει στο μήνα μας, οπότε οριακά την άλλη εβδομάδα μέχρι τέλος θα γεννήσουμε, θεωρώ. Σας ακολούθησα. Τέλεια, θα μπορώ να ακολουθήσω κι εγώ και να μου στείλεις ό,τι θέλεις. Εδώ που είμαστε και περισσότεροι. Άμα θέλεις να δείξουμε κάτι. Και εγώ σε ακολουθήσω, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και θα τα πούμε σε λιγάκι. Οπότε σας φιλώ.